Αμέσως μετά, Τσιμπόνα Ολυμπιακός. Doers. Quality Sports Time. Επάγγελμα ρεπόρτερ. Οι γυναίκες στο δρόμο. Η πορνεία το 95. Μικρές αγγελίες. Άφθονο μαύρο χρήμα. Διεφθαρμένοι αστυνομικοί. Αδίστακτοι προστάτες. Μια μαφία που δεν διστάζει μπροστά σε τίποτα και σε κανέναν. Επάγγελμα ρεπόρτερ. Ο Κώστας Τσαρούχας αποκαλύπτει το σκληρό πρόσωπο της πορνείας. Επάγγελμα ρεπόρτερ. Απόψε στις 11:04. Φυσικά στο Sky. Sky, εδώ και τώρα. η μεγάλη ενημέρωση. Τις μικρές ώρες από τον Sky. με συνδέσεις. Δορυφόρους. Κάμερες παντού και προπαντός ανθρώπους. Sky εδώ και τώρα. Για να μην έχετε μεσάνυχτα. Για να μην βρικολακιάζουν οι Και ειδήσεις. επειδή η ενημέρωση θέλει φαντασία και ο Sky είναι εσείς. Sky εδώ και τώρα. Για να κοιμάστε ήσυχοι. Και να ξυπνάτε ξέρετε. Γεια σας! Να με λοιπόν που λυσάξατε που είναι η πιπίλη. Εδώ είμαι λοιπόν, μαζί με την πύλη μου τη ρούλα. Κυρίες και κύριοι, μην χάσετε το προφίλ, την πιο πολυζητημένη εκπομπή στην ελληνική τηλεόραση, στην εκπομπή Τρελάς, Παρασκευή 9.30. Ξέρεις τι τελευταία είδατε με τις εντιές? Όχι με την ήμουν, για αυτό. Δεν στο πω τώρα. Εδώ θα δείτε τη Βουλή. Εδώ θα δείτε τις αναστολές. Εδώ θα δείτε το προφίλ που κόπηκε. Εδώ θα δείτε αυτό το οποίο θα κοπεί. Και ώσπου να πεις κουκούτσι, Παρασκευή 9.30. Τρελά στην τηλεόραση του Sky. Τρελά γέλια που σας προσφέρει η Στιρέλα. Είναι τσαλακωμένο. Το αύριο του σιδερώματος λέγεται Στιρέλα. Με την εγγύηση της Βασιλιάς ΑΕ. Για την καλύτερη προστασία από τεριδόνα, πέτρα, πλάκα και ουλίτιδα, μια κοινή οδοντόκρεμα δεν αρκεί. Χρειάζεστε και τη δράση ενός στοματικού διαλύματος. Τώρα υπάρχει η νέα Crest Complete. Οδοντόκρεμα και στοματικό διάλυμα μαζί. Η Crest Complete προσθέτει την αντιμικροβιακή δράση ενός στοματικού διαλύματος στην αποτελεσματικότητα Crest. Crest Complete. Πιο ολοκληρωμένη προστασία που διαρκεί για υγιή δόντια και ούλα. Προστασία πέρα από τις κοινές οδοντόκρεμες. Σοκολάτα ή γκοφρέτα? Και τα δυο, με σοκοφρέτα. Δυο απολαύσεις μαζί σε μια μοναδική γεύση. Σοκοφρέτα και σοκοφρέτα με φουντούκια. Φυσικά από την Ion. Κανένας σωματικός πόνος δεν πρέπει να εμποδίζει την κίνησή σας. Λέοντος. Ανακουφίσει. Έντονη δράση που διαρκεί. Δημιουργία υψηλής τεχνολογίας και αισθητικής. Δημιουργία απόλυτης αξιοπιστίας και γνησιότητας. Ασυναγώνιστη ποιότητα Mitsubishi με υψηλή απόδοση στη θέρμανση. Mitsubishi, η επένδυση όλων των εποχών. Με την εγγύηση ενός βιομηχανικού κολοσσού. Κλιματιστικά Mitsubishi. Τα διαμάντια του κλιματισμού. Σίλβα, τα επώνυμα εντυχισμένα έπιπλα κουζίνας. Σίλβα, ένα όνομα που μπορείτε να εμπιστευτείτε τη δική σας κουζίνα. Σίλβα, η εγγύηση. Εκπτώσεις Σαράφης. Υποχρεωτικά.